Μια φορά και έναν καιρό, μέσα σε ένα πύργο, ζούσε ένα τέρας. Μοναχικό και περίεργο. Είναι λίγο μυστήριος. Οτιδήποτε χαρούμενο τον κάνει εξωφρενό. Τι θα γίνει, αρχίζω και την ευρύσω. Σε έναν άλλο κόσμο ζούσε μια όμορφη κοπέλα. Είμαι συνέχεια. Έχω καλά το παρισμένο DNA φαίνεται. Εγώ τι φταίω! Με παιδί, Αγάπη μου, εσύ άντρα της ζωής μου. ελαστή και χρέη. Είσαι βάρκα, είσαι νεράκι. Θα έρθουν κοντά από μια Μαλάκινση και χρειάζεται φροντίδα και και χρέη. Είσαι βάρκα, είσαι νεράκι. Θα έρθουν κοντά από μια Μαλάκινση και χρειάζεται φροντίδα και σύνδεση με τα πανηγύρια. Ο Πας. Τόσο χάλια είναι η μάνα σου. Διώξτε μας καλά στην εκπομπή. Που εκπέμπει. θα παραμυθιαστούν. Με καταφέρει το κοριτσάκι. Θα χαρώ πάρα πολύ να βοηθήσω τη μητέρα σας. Θα ερωτευθούν. Κύριε Καλέργη. Με καταφέρει το κοριτσάκι. Θα χαρώ πάρα πολύ να βοηθήσω τη μητέρα σας. Θα ερωτευθούν. Κύριε Καλέργη. Θα περάσουν από 40 κύματα. Μόιρα, μην της μιλάς. Μόιρα. 40 κύματα. Αληθινό παραμύθι. Έρχεται στο νέο πρόγραμμα του Αντένα.